Λοιπόν, καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο πρώτο βίντεο σε αυτό το κανάλι. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε, όπως βλέπετε, Rivals. Οι περισσότεροι το ξέρετε και το έχετε παίξει, πιστεύω. Θα παίξουμε λίγα match, αλλά σήμερα το challenge έχει ως εξής. Το challenge για σήμερα, λοιπόν, παιδιά, είναι ότι θα χρησιμοποιούμε μόνο sniper από όπλα. Ούτε scar, ούτε τίποτα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πιστολάκια, αλλά προσπαθήσω μόνο με sniper. Οπότε, πάμε εδώ start, 1v1, διαλέγει παίχτη. Γενικά δεν παίζω πάρα πολύ Rivals, να πω την αλήθεια. Παίζω πολύ λίγο, αλλά σήμερα είπα γιατί όχι, ας παίξω για το βίντεο. Λοιπόν, ωραία, μπαίνουμε στο match. Θα προσπαθήσω να παίξω όσο πιο καλά μπορώ. Αλλά εντάξει, αν είναι σπαμέρικη, είχαμε. Λογικό να χάσω. Ή σπαμέρικη, πολύ καλή, 100 level και ξέρω εγώ. Εγώ, για όσους ενδιαφέρεστε, είμαι. Ωραία, πάμε στους chess. Που ξέρω είναι πολύ καλό για 111 level. Παιδιά, είμαι cooked. Λοιπόν, chess που είναι καλό για sniper. Ναι, για όσους ενδιαφέρεστε. Α, ναι, ξέχασα. Έχει όλα τα τέτοια. Θα πάρω daggers, katana και jump. Για όσους ενδιαφέρεστε, λοιπόν, επιτέλους θα το πω. Είμαι 40 level, όπως μπορείτε να δείτε. Θέλω άλλα 10 για rank, να μπορώ να παίξω. Αυτός είναι κινητό, από κινητό παίζει. Ξέρω ότι όσοι παίζουν από κινητό είναι καλοί, αλλά... είναι ακούνητος ρε παιδιά όντως τώρα. Λοιπόν, ξέρω ρε μπλοκιές τουλάχιστον. Για να είναι ωραίο το βίντεο. Μου χαλάς το βίντεο αυτή τη στιγμή. Εκτός αν με αφήνει, ξέρω εγώ, να τον φάω. Τι είναι αυτό? Πιστεύω θέλω να παίξω, να τον σκοτώσω και μετά να τον γυρίσει. Το έχω δει σε πολλά games το κάνουν αυτό. Και ναι, σπάνε νεύρα μετά. Ρε, πήγε να κάνει reload ρε. Εκεί μια σφαίρα ήμουνα και είχα πεθάνει. Καλά, 111 level και από κινητό τα πετυχαίνει. Γιατί από κινητό, όσοι ξέρουν, έχει aim assist. Αυτό είναι βαράει μόνο του auto shoot, ξέρετε. Τι κάνει ρε παιδιά? Ξέρω αν το κάνει επίτηδες ή κάτι, έχει κάποιο σχέδιο. Αλλά, ναι, οκ, ας παίξουμε εμείς. Όχι, δεν είχε κάποιο σχέδιο. Απλά ήθελα να μας αφήσει να κερδίσουμε. Λοιπόν, αυτό δεν μετράει. Play again. Μπαίνουμε άλλο round τώρα. Αυτό δεν μετράει. Γιατί έπαιξε τόσο χάλια όμως, δεν μπορώ να καταλάβω. Μας χαλάει το βίντεο. Τέλος πάντων, free win. Το ήθελα κιόλας. Μας έδωσε και free kills που ήθελα για το quest. Να πάρω τα κλειδιά. Θέλω να μου πείτε στα σχόλια εσείς πόσο level είστε στο Rivals. Θα είναι σαν ερώτηση της ημέρας αυτή. Εσείς πόσο level είστε στο Rivals? Ψάχνω για παίχτη. Ρε φίλε, δεν γίνεται! 2 στα 2. Μία δεν βρίσκει duel και μία ο άλλος είναι ακίνητος. Ωραία, βρίσκει άλλο 1v1 τώρα πάλι. Για όσους θέλουν, αυτό εκεί πάνε είναι το όνομά μου. Ή μπορώ να σας το γράψω εδώ. Ναι. Αυτό είναι το όνομά μου στο Roblox. Αυτό εδώ. Για όσους θέλουν. Α, chest θέλει και αυτός, chest θέλω και εγώ. Ωραία, πάμε. Μόνο sniper. Να το θυμόμαστε. Πάρε εδώ κατάγια και jump. Γενικά έχει μπει ένα event που μπορείς να παίζεις με όλα τα όπλα. Όχι όλα τα όπλα. Μερικά όπλα. Παίζει από κινητό αυτός. Ναι, χάσα. Εντάξει, γενικά οι παίχτες από κινητό βαράνε μόνοι τους και είναι λίγο no skill. Και ναι, δεν είναι ωραίο αυτό.
1-1. Παιδιά, δεν πρέπει να χάσω. Είναι το βίντεο μου σήμερα, το πρώτο βίντεο. Και by the way, δεν έχω πει ποτέ για ευχαριστώ για τους 1000 subscribers. Καθόλου. Γιατί δεν συνείδησα παλιά να κάνω τέτοια βίντεο. Πού είναι? Είναι εκεί πίσω. Α, ναι. Δεν πολύ καλά. Πού είναι? Τον φοβάμαι λίγο. Oh. Αυτό λέω ότι γενικά οι παίχτες που παίζουν από κινητό βαράνε έτσι. Ας πάρω μουσική. Μπορεί να βοηθήσει. Για σπαμ. Και να με σπαμάρω κι εγώ. Πάμε μόνο sniper. Βασικά, ναι, ήταν μόνο sniper. Είναι μόνο sniper το challenge. Οπότε πρέπει να το τηρήσω. Και θέλω να είμαι και δίκαιος. Στην αρχή είπα ότι μπορώ να παίξω με πιστολάκι, κάνα ούζι. Αλλά ναι, θα το απαγορεύσω από εδώ και πέρα. Α, πετάει φωτιές, τέλεια. Τέλεια. Πολύ καλά πάει, παιδιά. Δεν βλέπω να χάνω. Ναι. Είμαι ένα shot. Πέθανα. Γενικά μπήκαμε με παίχτη με κινητό, όμως πάνε λίγο τα νεύρα οι παίχτες με κινητό. Αλλά για όσους το έχουν βγάλει πάντως το aim assist, το shoot W. Πώς δεν τον πέτυχα τώρα? Δεν το είδα καν από πού ήρθε αυτό. Χάνουμε στο ίδιο μου το βίντεο, ρε φίλε. Ωραία. Αν χάσω, τελείωσε το round. Πάντως αυτός ο πας φέρνει content. Ακούστε τι γίνεται με τους παίχτες από κινητό. Χάνω, κερδίζω, έτσι πάει. Πάντα. Ναι. Ο μπρο χορεύει. Πάμε άλλο. Δεν πειράζει, δεν τα παρατάμε. Ότι πας εδώ κοροϊδεύει, αλλά το λέω ότι θα του έρθει το κάρμα μια μέρα. Σήμερα η μέρα είναι Δευτέρα, οπότε λογικά το βίντεο θα το δείτε ή Τρίτη ή Τετάρτη. Εξαρτάται. Στις 17 την Τρίτη ή 18 την Τετάρτη. Λογικά Τρίτη. Πάλι με αυτόν μπήκα ρε παιδιά. Θα χάσω πάλι. Όχι 2 σέρι με αυτόν. Δεν θέλω. Θα χάσω ρε. Θα χάσω για δεύτερη φορά στο βίντεο μου. Αυτό είναι χτυπά. Το κακό είναι ότι κάνω μόνο sniper challenge και δεν μπορώ να παίξω άλλο όπλο. Μ' απαγορεύει το challenge. Αλλιώς κάνω το challenge. Δεν το είδα από πουθενά αυτό. Αλλά γιατί να με βάλει με τον ίδιο πάλι? Βάλε με εμένα να. Αλλά παιδιά, με κατάνα μπορώ να παίζω, Μην το υπερβάλλουμε. Ωραία. Set. Αλλά έτσι πήγε και στο πρώτο round και στο πρώτο match. Έχασα. Βασικά βγήκε 1-1 και μετά, ναι, ξέρετε τι έγινε. Έχασα. Μαγκές,
στοίχημα ότι αυτός απλά σημαδεύει και τα βαράει μόνο του. Με το auto shoot. Το καλό είναι ότι και αυτός παίζει sniper. Με sniper, οπότε... Η φωτιά επιτρέπεται, μάγκες. Η φωτιά επιτρέπεται. Δείτε τι κάνει, ρε. Δείτε τι κάνει. Φωτιευτές. Πώς δεν έχεις πεθάνει, ρε φίλε. Φοβάμαι. Φοβάμαι μην πεθάνω. Θα μου έρθει με κατάνα από πουθενά. Και... το ακούω το κατάνα του. Κακό. Αν καμπερνόμουν μέχρι το τέλος του timer, θα είχα κερδίσει γιατί είχα περισσότερη ζωή. Αν δεν κάνω λάθος. Ωραία. Πάμε. Πρέπει να τον κερδίσεις αυτή τη φορά. Να βγει τουλάχιστον 1-1. Όχι να με έχει ξανακερδίσει. Δεν το δέχομαι. Πάντως GG σε αυτόν τον τυπά. Μάγες, δεν ξέρω, πάτσα rematch πριν ή πάτσα play again. Νομίζω play again πάτσα, αν δεν κάνω λάθος. Τι! Μάγες, είχε κατάνα και μετά είχε 150. Πώς γίνεται αυτό? Γίνεται να πετάξει την κατάνα σου? Όχι. Ξαναχάσουμε. Sorry που δεν παίζω καλά. Δεν μπορώ. Θέλω να φύγω. Και δεν είναι ότι είναι καλός, άχρηστος είναι. Δεν πειράζει. Για το βίντεο. Γι' αυτό μάγις δεν μ' αρέσει να παίζω τέτοια. Γι' αυτό δεν μ' αρέσει να παίζω πολύ rivals. Είπα να παίξω για το βίντεο. Ναι. Γι' αυτό το λόγο, γιατί είναι κάτι σπαμέρικη, σπαστική. Βασικά αυτός δεν είναι το σπαμέρης, ήταν οκ. Πλέον σπαστικός. Ξέρω, παίζει με κατάνες και τέτοια. Πριν τον είχα πετύχει ένα headshot. Δεν ξέρω κατάνα τι έκανε και δεν τον πέτυχε. Δεν πειράζει. Duel cancelled πάλι. Δεν γίνεται. Ωραία. Βρες κάποιον όμως, όχι πάλι τον ίδιο τύπα. Ξεχνάμε μόνο σνάιπερ. Γιατί πάλι βρίσκει παίχτη? Δεν θα βρει πάλι, ναι. Ένα λεπτό. Πάω λίγο πίσω. Να δω. Μάλλον θα έχει κολλήσει κάτι. Εκεί στο λόμπι που ήμουνα. Ωραία. Ξαναμπήκα. 1-2-1. Ωραία. Τώρα θα με βάλει μάλλον γιατί έχει και πολλούς παίχτες εδώ πέρα. Σε αυτό το λόμπι. Μια χαρά. Τι πέτυχε αυτός εδώ? Ωραία, μπήκαμε. Με άτομο βάλε μας αυτή τη φορά. Όχι μόνος μας. Ωραία, μας έβαλε με τον Light Devil. Ας ελπίσουμε να μην είναι καμένος, ούτε σπαμέρης. Δεν το θέλουμε αυτό. Αν δεν θα διαλέξω chess. Θα διαλέξω... όχι arena, crossroads. Που είναι και αυτό πολύ καλό για sniper. Ωραία. Crossroads είναι καλό για sniper. Ωραία, flare gun, katana και τσάπα. Ωραία, πάμε. Επίσης πείτε μου τι άλλο, εκτός από την ερώτηση της ημέρας, πείτε μου τι άλλο θα θέλατε, τι άλλα βίντεο θα θέλατε στο κανάλι. Oh.
Εντάξει, αυτή τη φορά δεν είναι πολύ καλός αυτός. Κάτσε μου να εμφανιστεί αυτός από το πουθενά. Δεύτερο headshot. W. Ωραία. Αλλά εντάξει. Δεν λέω κάτι γιατί αυτός δεν είναι και τόσο καλός όσο το προηγούμενο που παίζαμε. Αυτός είναι 29 level. Εντάξει. Δεν παίζει ρόλο το level γιατί μπορεί ξέρω εγώ ένας να είναι τύπα αίμα. Μπορεί π.χ. ένας να είναι 10 level και να σε κερδίζει γιατί είναι καλός. Ξέρω εγώ. Δεν παίζει ρόλο το level, να ξέρετε. Καλά, οι περισσότεροι θα το ξέρουν. Αλλά εντάξει, εξαρτάται το game. Αυτό ήταν ωραίο πάντως. Μετά από 500 σφαίρες, δεν πειράζει όμως. Αφήστε το αυτό. Αυτός ο κεφτές χάνει πολύ εύκολα μάλλον. Λοιπόν, και στόχος για το κανάλι είναι μάγκες, δεν ξέρω. Θέλω να πάμε 2K. Βγήκε μπρο, ok. Τώρα που έχω την ευκαιρία, θέλω να πάμε 2K. Αν μπορούμε να το καταφέρουμε αυτό. 2. Πέθανε. Ωραία, 2K για μένα θα ήταν πολύ καλό να το κάνετε. Τι κάνει ρε. Ναι, όπως ήθελα να πω, 2K είναι ένα από τα όνειρά μου στο YouTube. Ευχαριστώ για τα 1000 subs, δεν το είπα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, το εκτιμάω που με υποστηρίζετε τόσο. Και ναι. Ας ελπίσουμε να φτάσουμε και πιο υψηλά στο κανάλι. Ρε, αυτός τώρα μου ήρθε με τα μαχαιράκια. Πας και με φάει. Πήγα να πεθάνω. GG πάντως σε αυτόνα. Ωραία, πατάμε play again. Μην παίξουμε πάλι με αυτόνα. Δεν θέλω. Ωραία. Περιμένουμε να μας βάλει στο τελευταίο match. Ναι, αυτό θα είναι το τελευταίο match που θα παίξουμε για το σημερινό βίντεο. Πιστεύω είναι καλά για πρώτο βίντεο. Όπως είπα και πιο πριν, πείτε μου τι βίντεο θα θέλετε να βγάλω στο κανάλι. Ωραία. Πάμε. Θα σπαμάρει στο Splash. Στο Splash είναι σίγουρος ότι θα πάρει καμιά βόμβα, κανένα AR και θα σπαμάρει. Φέρε, κατάνα και Jumpad. Δεν ξέρω τι το θέλω το Jumpad, ενώ εδώ έχει να πηδάσει. Εντάξει. Δεν είδα αυτός από που έπαιζε. Από κινητό. Γιατί παίζει συνέχεια με κινητό παίχτες. Και όλοι με αυτούς που έχω παίξει. Πήραν PG. Μόλις όσους έχω παίξει σήμερα είναι από κινητό. Εντάξει. Ο ένας ήταν πολύ καλός. Οι δύο τελευταίοι που παίζω τώρα, αυτός και ο προηγούμενος δεν ήταν τόσο. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Μπράβο, αλλά εντάξει, καμπερώνεται. Δεν πειράζει. Το έχω. Όποιο πίστευα θα ξαναπάω από εκεί ρε. Όχι. Όπου να είναι την έριξε πια. Αλλά εντάξει, αυτός παίζει να μην είναι και πολύ κακός τελικά. Ναι, δεν είναι κακός. Εντάξει. Πέτυχε μόνο body shot, αλλά κακός δεν είναι. Το έπαιζε. Δες τι παίρνει ρε. Να παίρνα κι εγώ κανένα RPG. Το μαράκι εγώ δεν ξέρω ποια είναι. Αυτό το σπαμάρι.
αν έχει RPG ο άλλος. Περιμένω να βγάλει και πάλι. Πας και βγάλει. Που δεν το νομίζω, ναι. Είμαι ένα shot από αυτόν. Όχι! Πώς έχασα τώρα. Εντάξει. Σπαμάρι με RPGs, αλλά... εντάξει. Ένα headshot θα ήταν πολύ καταπληκτικό. Ωραία. Το πέτυχα λίγο στην τύχη. Δεν πειράζει. 3-3. Εντάξει, δεν είναι και κακός. Απλά ψιλοσπαμάρει με το RPG. Έπαιζε με sniper στην αρχή και τώρα. Απλά ψιλοσπαμάρει που εμένα δεν μου αρέσει αυτό. Πώς το μίσαρα. Πώς το μισάρω ρε παιδιά. Πείτε. Μισάρω τα αυτονόητα δηλαδή. Match point. Δυστυχώς εδώ δεν μπορώ να αλλάξω. Ναι, βέβαια. Headshot, πάει. Ωραία, μάκες. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Παίξαμε το μόνο Sniper Challenge. Έχασα 2 match, κέρδισα άλλα 2. 3 πείτε. Οι 2 δεν ήταν πάρα πολύ καλοί. Ενώ με αυτόν που έχασα ήταν καλός. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!